Λοιπόν, Μόλις μάθαμε ότι θα κάνουμε καινό part 2. Σχολείο! Λοιπόν, έχουμε να σας ενημερώσουμε ότι έχουμε ένα κενό στην Bond. Μόλις τώρα μάθαμε, επειδή πρώτη θα πάει εκδρομή σε σινεμά. Ναι, το Και εμείς θα παίρνουμε τα καπάλια. Εδώ είναι όλα. Βρέχει. Πάτησα στη Έχουμε έναν οξική λίμνη. Έχουμε έναν βροχερό καιρό. Ο Φίκας! Κυρίες και κύριοι, Αυτή μπαίνει είναι μέσα η η Μπρούμα. Βασίλισσα. Άλλη εξωγήινη. αυτή είναι βασίλισσα. η βασίλισσα. Αυτή είναι η βασίλισσα των Μίνι Μόι. Επειδή είναι πολύ κοντή. Ναι, μου ξέρεις. Και ένα μαλλί να πούμε. Κοιτάξτε τη διαφορά που έχουμε το Θάνο στο ύψος. Έλα πάνω. Έλα χαμηλά. Ποιος έχει Και εγώ με το Στάθη. Εντάξει, με το Στάθη. Έλα. Τι να πούμε τώρα, κάτι άλλο για να τους εκδηλώσουμε το ενδιαφέρον. Ενδιαφέρον είναι μαλάκα. Είμαστε στο σχολείο. Κάτσε, δεν Αυτό είναι μυστικό ρε Θάνο. Ρε Θάνο, είπαμε να μην το πούμε αυτό. Τρίτο γυμνάσιο αλλή μου. Τρίτο, όχι δεύτερο, τρίτο. Μην ξέρεις, ούτε τέταρτο, τρίτο. Άλλη μου. 2011. Οδεύουμε προς Προς το... 2012! Καταστροφικός μου! Θα ξανακάνουμε βίντεο του χρόνου. Αν βέβαια δεν καταστραφεί ο κόσμος. Αλλιώς την Άντε, γεια. πατήσαμε. Και την πήραμε έτσι και Αν βέβαια δεν καταστραφεί ο κόσμος, θα είμαστε πάλι εδώ με νέα Ναι, βιντεάκια πάτε- το 2010. το πάρτε Το 1888. Θα το έχουμε στα χεράκια. Και τότε, τώρα αυτό είναι πρόκειρο βίντεο, επειδή μόλις αρχίσαμε την καριέρα μας. Ναι. Τότε θα είμαστε τα δυο αλάνια. Άντε το Στάθη δεν το βάζουμε. Κάτσε να δείξουμε το χρώμα. Έλα, χρώμα. Κοιτάξτε τώρα διαφορά χρώμα. Αράψε. Είμαι αράπης. Είμαι άραπα! Μαλάκα, πρέπει να άσπρες λίγο. Ένα 2%. Κλαις. Γιατί πρέπει να εκθετείς, Εκθέτεις. να βγεις στον ήλιο τέλος πάντων. Όχι, έρχονται τα μαμούχα. Ωραία, πούστη. Εντάξει, εδώ κάπου τελειώνει το Ναι, βίντεο γιατί μας. θα προλάβω. Επειδή Φουροπόπεδα. αυτά δεν είναι πολύ σώα, παιδιά. Είναι εξωγήινη. Σας το λέω. Bye bye. Τελειώνουμε το βίντεο. Όχι, ήρθανε.